Εδώ είναι τα συμπτώματα από την προσβολή της πράσινης αφίδας. Τα βλέπετε εδώ αυτά τα κινούμενα. Ναι. Που επειδή παράγουν μελίτωμα τρελαίνονται και τα μυρμήγκια. Να έχει εδώ κάτι πράσινα μικρά. Η πασχαλίτσα, ας πούμε, δεν τα... Η πασχαλίτσα, ποιο είναι το κακό της πασχαλίτσας? Η πασχαλίτσα πρέπει να χτιστεί πρώτα από ένας πολύ μεγάλος πληθυσμός πάνω στο δέντρο σου. Δηλαδή να στο φάει και μετά να έρθει να τα φάει η πασχαλίτσα. Το οποίο, ρε παιδί μου, είναι πολλές φορές δηλαδή τυχαίνει να βοηθάει, αλλά δεν μπορεί να βασιστεί σε αυτό, γιατί και ο εχθρός που τα καταπολεμεί δεν έχει τον καημό τον δικό μας, μη μαραζώσει το δέντρο. Αυτό θα έρθει με το δικό του ρυθμό. Έχει τύχει χρονιές, ειδικά από το βουνό, να έρχονται τις κύματα πασχαλίτσας και να κάνουν πολύ καλή δουλειά, αλλά δεν είσαι σίγουρος. Μπορεί να μην έρθει. Οπότε δυστυχώς βασιζόμαστε στους χημικούς ψεκασμούς και ειδικά για αυτό το έντομο, στη βιολογική καλλιέργεια της ροδακινιάς, η καταπολέμηση της πράσινης αφίδας θεωρείται το μεγαλύτερο πρόβλημα. Το ροδάκινο, εκτός από τα λεμονάτα Βόλου, που είναι οι μόνες παραδοσιακές ποικιλίες της Ελλάδας, είναι μια καλλιέργεια που έχει έρθει στην περιοχή τα τελευταία 100 χρόνια. Άρα δεν μπορούμε να μιλάμε για παραδοσιακές ποικιλίες κατά κάποιο τρόπο. Μπορούμε να μιλάμε για τις παλιές ποικιλίες που ήρθαν. Κοιτάξτε, επειδή παλιές ποικιλίες δεν είχαμε το χημικό οπλοστάσιο που έχουμε σήμερα, οι γενετιστές του 1920-1930 της Αμερικής, ας πούμε, είχαν και στο μυαλό τους να είναι και μια ανθεκτική ποικιλία. Γιατί δεν είχαν τα μέσα για να τις περιποιούνται με τα χημικά όπως τώρα. Από τις δεκαετίες του 50 και του 60 και του 70 και μετά άρχισαν όλοι οι γενετιστές να νοιάζονται μόνο το χρώμα, να είναι ωραίο, το μέγεθος, παραγωγικότητα, και για τις ασθένειες και για τους εχθρούς έχουμε τα φάρμακα. Δεν μας νοιάζει. Είναι ευαίσθητοι, θα το ραντίσεις παραπάνω. Τι αγχώνεσαι? Παραγωγή να παίρνεις. Αυτό το πράγμα έχει φτάσει, νομίζω, κάπου σε ένα κορεσμό. Δηλαδή έχει φανεί ότι αν τα προγράμματα γενετικής βελτίωσης, αν οι καινούργιες ποικιλίες, δηλαδή πέρα από το ναι μέγεθος, ναι παραγωγικότητα, ναι επιθυμητά χαρακτηριστικά, αν δεν είναι και αντοχή στις αβιωτικές καταπονήσεις και στους εχθρούς και στις ασθένειες, δεν έχουν μέλλον. Δεν έχουν μέλλον άμα δεν θέλουν να γυρίσουμε σε εποχές με δραστικές, οι οποίες καλά κάνουν και εγκαταλείφθηκαν. Αλλά είναι έντονος ο ανταγωνισμός, γιατί όταν σας λέω π.χ. τώρα η Τουρκία έχει αρχίσει γιγαντώνεται στο ροδάκινο. Δεν έχει το πλαίσιο το δικό μας με τα φυτοφάρμακα. Και άμα πάει να εξάγει στην αγορά της Ρουμανίας, και δεν απαγορεύεται οι εισαγωγές στη Ρουμανία, και ο Τούρκος έχει ένα πιο καλό φρούτο από το δικό μου, αλλά εγώ δεν μπορείς εύκολα να το πεις όταν δεν είναι ξεκάθαρα βιολογικό κιόλας, παράχθηκε με πιο φιλικές τρόπους. Δεν πουλιέται αυτό. Φανταστείτε για τον Έλληνα αγρότη πώς θα νιώθει. Λέει τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση βοηθάει τον Τούρκο και εμένα με έχει εδώ. Με πατάει. Και πάλι το πάω εκεί στο πολιτικό διακύβευμα, ενώ είναι μια θετική ροή προς την οικολογία η αυστηροποίηση της περιβαλλοντικής νομοθεσίας. Θετικό είναι μόνο αυτό. Έχει και πολλές παρενέργειες. Η τάση της αναγεννητικής γεωργίας ή της βιολογικής γεωργίας ή της πολυκαλλιέργειας πολλών διαφορετικών καλλιεργειών μαζί δεν έχει πολλή απήχηση. Γιατί η ροδακινιά είναι ένα ξενικό είδος. Η ροδακινιά ήρθε εδώ πριν 100 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχει εγκληματιστεί π.χ. όπως η ελιά ή όπως έχει εγκληματιστεί η άμπελος. Εδώ είναι ακόμα ένας καινούριος οργανισμός που καινούργιες ασθένειες, καινούργιοι εχθροί έρχονται και τη διαταράσσουν, και δεν υπάρχουν βιολογικά σκευάσματα ή βιολογικές λύσεις που να είναι αποτελεσματικές, δηλαδή να μπορούν να παράξουν ένα προϊόν, γιατί από αυτό θα πληρωθούμε. Στον συνεταιρισμό υπάρχει ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης ασθενειών και εχθρών. Ας πούμε, μια μέθοδος που χρησιμοποιούμε βιολογική είναι τώρα, μπορεί λίγο να δυσκολευτώ να τη βρω, αλλά έχει κρεμασμένο πάνω στα δέντρα κάτι κόκκινα σαν μανταλάκια. Το πρόβλημα είναι ότι πολλές φορές μπορεί να βρεις σκουλίκι στο ροδάκινο σου. Μέσα εδώ υπάρχει φερομόνη από 2 θηλυκά έντομα. Είναι νυχτερινές πεταλούδες, πανέμορφες να τις βλέπεις, μια χαρά, δεν πειράζουν. Αλλά όταν μετά τον έρωτα γεννάνε αυγά, αυτά τα αυγά βγαίνουν σκουλικά και τρώνε τον καρπό, καταστροφή.
Το πιο κλασικός τρόπος είναι το ράντισμα. Ραντίζεις εκεί που είναι τα αυγά, τα μικρά, οι μικρές προνύμφες, τα μικρά σκουλικάκια, σκοτώνονται. Έναν άλλο τρόπο που έχει σκεφτεί η επιστήμη είναι ότι για να βρει το αρσενικό το θηλυκό, δεν βλέπει το ένα το άλλο, μυρίζει το ένα το άλλο. Δηλαδή λέμε ότι δεν χρησιμοποιούμε με χημικό τρόπο, όχι με οπτικό τρόπο. Οπότε, βάζοντας 100 τέτοιους εξατμιστήρες στο στρέμμα, ή 80 εξατμιστήρες στο στρέμμα, χωρίς να το μυρίζουμε εμείς, χωρίς να το βλέπουμε, δημιουργείται ένα ομοιογενές στρώμα από τις φερομόνες αυτών των εντόμων. Άρα, το αρσενικό, ενώ προσπαθεί να βρει το θηλυκό για να το γονιμοποιήσει, δεν μπορεί να το βρει και πεθαίνει παρθένο και σταματάμε δηλαδή τον κύκλο της γονιμοποίησης αυτών των εντόμων. Ακόμα και αν φαίνεται σκληρό ότι τα αφήνουμε παρθένα, από το να το σκοτώνουμε, τα παιδιά τους, θεωρώ ότι είναι καλύτερο. Π.χ. αυτή είναι μια βιολογική μέθοδος καταπολέμησης που έχει μειώσει αρκετά τους ψεκασμούς για αυτά τα έντομα που είναι πολύ βασικά έντομα. Αλλά δυστυχώς δεν έχουν προκύψει για όλες τις ασθένειες και τους εχθρούς βιολογικές λύσεις. Και η βιολογική, για να κάνεις βιολογική, σημαίνει ότι έχεις βγάλει εντελώς τη χημική καταπολέμηση από τη φάρετρα σου. Δυστυχώς η συνείδηση η οικολογική στους αγρότες είναι πολύ χαμηλή. Θέλετε σου αυτή η εκμεταλλευτική σχέση που υπάρχει με τη γη και αυτή, δεν ξέρω, δεν υπάρχει αυτή η οικολογική συνείδηση. Ας πούμε αυτή η μέθοδος πια είναι δωρεάν. Αγωνίστηκε ο συνεταιρισμός μου και με κάποιους άλλους συνδικαλιστές περιοχής να χρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση και χρηματοδοτήθηκε εντελώς η εγκατάστασή του. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα? Προφανώς δεν είναι το τοποθετείς και το ξεχνάς. Θέλει παρακολούθηση και θέλει κάποιους ψεκασμούς κάποιες φορές πάλι. Γιατί μπορεί ο πληθυσμός να αυξηθεί και μετά να έχουμε τυχαίες συνευρέσεις και να δημιουργηθεί πάλι το πρόβλημα. Και υπάρχει, ας πούμε, μεγάλη αντίδραση στους παραγωγούς. Τι να τα βάλω αυτά, αφού δεν κάνουν δουλειά και αφού θα χρειαστεί να ξαναραντήσω και πού ξέρω εγώ. Δηλαδή, δεν μπορούν να φανταστούν να ρισκάρουν. Αυτό μπορεί να το βασίσει το 100% όπως βασίζουν το ράντισμα? Όχι, δεν είναι το ίδιο. Η καινούργια γεωργία, και ειδικά ένας βιολογικός γεωργός το ξέρει πολύ καλά, δεν βασίζεται στις λύσεις εφαρμόζω και φεύγω. Είναι ζήμες στο κτήμα του. Και αφουγκράζεται το κτήμα του και αντιδράει πολύ στοχευμένα και πολύ προσεκτικά.